Καλημέρα, είμαι στο αεροδρόμιο και σήμερα πάμε στην Μύκονο με τη μαμά μου και την αδερφή μου. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να επιβάσουμε προς το αεροπλάνο. Λίγο ίσως μας θα χαλάσει ο καιρός, αλλά πιστεύω θα είναι πολύ όμορφο γιατί έχω ακούσει ότι το νησί είναι πολύ όμορφο. Οπότε αναμένω να δω τα καλύτερα. Λοιπόν, φτάσαμε στη Μύκονο. Εδώ είναι η αδερφή μου. Πες γεια. Είναι η Ιωάννα. Νοικιάσαμε ένα αυτοκίνητο και τώρα περιμένουμε τη μαμά μας κάτι να κάνει. Θα πάμε προς το δωμάτιο που έχουμε νοικιάσει και μετά θα ξεκινήσουμε λογικά να κάνουμε καμιά βόλτα και να ξεκινήσουμε να δούμε το νησί. Στους ομίλους εδώ που είναι στη Μύκονο, δεν ξέρω πώς λέγονται, ανεμόμυλοι, είναι πολύ ωραία. Και από πίσω είναι εδώ, νομίζω, η μικρή Βενετία, Little Venice. Είμαστε στο Βασιλόπουλο. Μπαίνουμε βασικά μέσα στο σούπερ μάρκετ, θα είναι λίγο παράξενο. Σταματάω. Καλημέρα. Δεύτερη μέρα σήμερα. Εύχομαι να ακούγομαι καλά. Δεν ξέρω, έχω βγει λίγο έξω από εδώ, από το δωματιάκι / σπιτάκι που νοικιάζουμε. Πήγαμε, μετά τους ανεμόμυλους πήγαμε να φάμε κάτι, απλά πεινούσα πάρα πολύ οπότε δεν τράβηξα καθόλου βίντεο. Και μετά πήγαμε στο σούπερ μάρκετ. Με το που φτάσαμε στο Βασιλόπουλο και μπήκα μέσα, το έκλεισα γιατί το κινητό μου είναι στο service και τραβάω το όλο vlog με το iPad που έχω. Οπότε ήταν λίγο αστείο να κυκλοφορώ με μια τηλεόραση στο χέρι και να τραβάω. Οπότε και σταμάτησα σχεδόν αμέσως. Γιατί γυρίσαμε στο σπίτι και από τότε μείναμε εδώ, δεν κάνουμε κάτι άλλο γιατί ήμασταν κομμάτια. Γιατί όπως σας είπα, φύγαμε πάρα πολύ πρωί χθες και ήμασταν όλοι πολύ κουρασμένοι. Οπότε κάτσαμε είδαμε ταινία στην τηλεόραση και ξεκουραστήκαμε χθες το βράδυ. Σήμερα ξυπνήσαμε, έχει πολύ ωραία μέρα. Οπότε ετοιμαστήκαμε και θα πάμε τώρα με μια βόλτα δικά στην παραλία και για κάνα καφέ. Και θα δούμε πώς. Μου έρχεται στα αγγλικά. Where the road takes us. Ήρθαμε στην παραλία. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Έχω ακούσει γενικά ότι η Μύκονος έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες και θάλασσες γενικά και πρέπει να είναι όντως αλήθεια γιατί τα νερά είναι καταγάλανα. Αλλά δυστυχώς έχουμε έρθει λίγο off season, είμαστε με τα μπουφάν. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφα και εύχομαι να μπορέσω να ξανάρθω το καλοκαίρι γιατί σίγουρα θα είναι διαφορετική η ζωή στο νησί. Θα είναι όλα λίγο πιο έτσι ζωντανά. Οπότε πιστεύω ότι θα είναι τέλεια. Όμως εδώ πέρα είναι πανέμορφα, μπορεί να έχει έτσι λίγο αεράκι. Αλλά και η θάλασσα και το νερό είναι εντάξει, απίστευτα. Γενικά η μέρα σήμερα είναι λίγο έτσι πιο ωραία και ξεκουραστήκαμε κιόλας από χθες. Οπότε λογικά σήμερα θα έχω και περισσότερα να σας δείξω. Γεια σας, εύχομαι να ακούγομαι. Είμαστε στα Starbucks. Μετά το βιντεάκι που έκανα που είμαστε στην παραλία, πήγαμε βόλτα και σε μια άλλη παραλία. Ουσιαστικά γυρίσαμε τη μισή Μύκονο. Πήγαμε μέχρι το φάρο του Μυκόνου και μετά γυρίσαμε πάλι κάτω. Πήγαμε και στο νέο λιμάνι, ήταν πολύ όμορφα. Μετά γυρίσαμε σπίτι, φτιάξαμε κάτι σάντουιτς και φάγαμε και ξεκουραστήκαμε. Είμαστε εδώ, ο καθένας πίνει το καφέ του, κάνει τη δουλειά του. Και μετά δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Ίσως πούμε καμιά βόλτα το βράδυ, θα δούμε. Αυτά για τώρα. Καλημέρα. Σήμερα έχουμε έρθει στην Ελιά. Χθες
το βράδυ πήγαμε σε ένα μπαράκι στο Γκαλεράκι. Ήταν πολύ ωραία, ήταν στη Μικρή Βενετία. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούσα να τραβήξω γιατί δεν μπορούσα να πάρω το iPad μαζί μου. Είναι πάρα πολύ όμορφα, η άμμος είναι απίστευτη, η θάλασσα είναι απίστευτη. Να σας δείξω λίγο. Δεν ξέρω αν θα μ' ακούτε. Είναι τρομερά το καλοκαίρι, δηλαδή πρέπει να είναι απίστευτα εδώ πέρα. Είπα πάρα πολλές φορές τη λέξη απίστευτα. Αλλά είναι πολύ όμορφο τώρα και φαντάζομαι το καλοκαίρι θα είναι πανέμορφα. Πάλι τα νερά φαίνονται καταγάλανα. Η άμμος είναι πάρα πολύ ωραία. Γεια σας! Μετά την Ελλάδα πήγαμε για ένα καφέ στο... Δύσεν. Μετά την Ελλάδα. Εγώ. Πήγαμε για ένα καφέ στο Wild. Στο Wild, στα νούμερα. Και μετά ήρθαμε στο local BBQ σου βλέπει. Τα λόγια της ήθελα να τα πείτε, τα λέω όμως σωστά. Λοιπόν, μετά την ελιά πήγαμε στο Wild, στα νούμερα για ένα καφέ, ήταν πολύ ωραία. Θα πάμε να ξεκουραστούμε λίγο και θα ετοιμάσουμε τα πράγματά μας γιατί αύριο το πρωί πετάμε, νωρίς το πρωί. Δεν ξέρω. Θα κάτσουμε να ξεκουραστούμε, να δούμε καμία ταινία πάλι, κλασικά. Κρίμα. Κρίμα. Θες να πεις κάτι άλλο? Ότι αγαπώ τη Σπάνια. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε ένα βίντεο του Αντρέα. Και... Ψέματα. Στο βίντεο που σπάω το κεφάλι μου την πρώτη μέρα στο πανεπιστήμιο, κάθεται και γκαρίζει στην βεράντα και από τα γέλια. Θα το δείτε, first day at university. Ξέρω από ότι είδαμε όλοι στο προηγούμενο κλιπάκι το διασκεδάζω υπερβολικά πολύ. Και άμα σας αρέσω, μπορείτε να σχολιάσετε από κάτω για να συμμετέχω πιο συχνά σε βίντεο. Bye! Καλημέρα. Τελευταία μέρα σήμερα, ουσιαστικά δεν είναι μέρα γιατί εννοώ κανονική ημέρα. Γιατί τώρα ξυπνήσαμε, η ώρα είναι 7 παρατέταρτο το πρωί. Έχουμε ετοιμαστεί, φόρτωσα το αυτοκίνητο και τώρα περιμένω τη μαμά μου και την αδερφή μου για να ξεκινήσουμε για το αεροδρόμιο. Γιατί πρέπει να γυρίσουμε το αυτοκίνητο πίσω, να κάνουμε τσεκίνη την αδερφή μου και να ετοιμαστούμε για την πτήση μας. Λέω όμορφα, σήμερα το πρωινό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι που ξημερώνει, είναι λίγο πιο καθαρός ουρανός και βλέπεις, είναι σαν ηλιοβασίλεμα, αντίστοιχο με ηλιοβασίλεμα γιατί είναι ροζοκόκκινος ουρανός με μπλε και είναι με μπλε με μπλε και είναι πάρα πολύ όμορφα. Στεναχωριέμαι λίγο που γυρνάμε στην Αθήνα γιατί είναι πολύ ωραία εδώ. Απ' την άλλη ανυπομονώ γιατί αυτή η εβδομάδα θα είναι πάρα πολύ ωραία. Είμαι εθελοντής στο TEDx Web, στο TEDx της ΣΟΕ και ανυπομονώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θα τα πούμε στο αεροδρόμιο. Μπαίνουμε στο αεροπλάνο σιγά σιγά. Εδώ, που ήταν με Ράιαν. Και ξεκινάμε να γυρίσουμε για Αθήνα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το πρωί θα είμαι εδώ πέρα στην Μύκονο και το απόγευμα θα είμαι στη σχολή και θα έχω μάθημα. Μόλις γυρίσαμε σπίτι είδαμε και το σκυλάκι μας, την Κιάρα. Ίσως σε κάποια άλλα βίντεο σίγουρα φαίνεται, αν δείτε θα τη δείτε την Κιάρα. Πέρασε πάρα πολύ όμορφα. Όπως είπα ήταν πολύ ωραίο το νησί. Μπορεί να μην είδαμε την πραγματική του ζωή, αλλά είδαμε την ομορφιά του γιατί ήταν ήσυχα και μπορείς να το εξερευνήσεις. Εδώ στην Αθήνα έχει απίστευτο καιρό ευτυχώς σήμερα, δεν έχει ούτε βροχές ούτε τίποτα. Οπότε θα ξεκινήσω τη μέρα μου, να ετοιμαστώ, να πάω σε κάτι δουλειάς, να πάω σχολείο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, δεν ξέρω ποιο θα είναι, εύχομαι να είναι σύντομα. Εύχομαι να σας άρεσε και το βίντεο και θα τα ξαναπούμε. Αυτό είναι τελικά βίντεο.